Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο σε αυτό το παιχνίδι. Ελπίζω να σας αρέσει. Με το κανάλι μου θα το έχουμε μαζί με ένα φίλο μου, τον Γιώργο. Γεια σας. Και ναι, αυτό. Λοιπόν, να παίξουμε ένα match. Γιατί τώρα μόλις το έχω αρχίσει αυτό το παιχνίδι, δεν είμαι και τόσο καλός. Δεν παίρνω εγώ τέτοια ποτέ, δεν τα θέλω. Ένα 0. Τον παίρνω. 2-0. Για όσοι θέλουν να με βρούνε θα γράψουνε Δημήτρης Κούτουσου. Όχι, πάγωσα, δεν το είδα. Να σε πάρει. 3-1. Μια χαρά, τα βίντεο θα ανεβαίνουν σχετικά γρήγορα, μπορώ να πω. Ακόμα δεν έχουμε βρει κάποιο πρόγραμμα. Πάντως μπορώ να σας πω ότι θα έχει πολλά παιχνίδια. Minecraft, Clash of Clans και Headball. Λοιπόν, γι' αυτό το βίντεο θα είναι το πρώτο, όπως σας είπα. Όπα, πώς το βγάλω αυτό ρε. Θα παίξουμε και ένα friendly μαζί με τον... Αχ, μαζί με τον Γιώργο. Ξέρω να παίζει. Εντάξει, του βάλα. Φαίνεται ότι θα νικήσω. Φαίνεται πως θα νικήσω, είναι σίγουρο. Του βάλα κι άλλο γκολ. 9-3. Μη μου βάλεις. Α, και θα έμπαινε κι άλλο, φαίνεται. Διαφήμιση. Τώρα μάλλον θα μπω μαζί με τον Γιώργο ένα game. Όχι, μπήκα. Εντάξει, βγήκα. Έλα. Να σε στείλω. Οκ. Play match. Θα είναι το πιο μεγάλο καλύτερο σφάλμα. Μπάλα, βάλε μια χρυσή, αυτό. Τώρα θα μπούμε. Και ναι, μπαίνουμε τώρα. Να είμαι εγώ. Όχι, νόμιζα το μικρό είναι το δικό μου, γι' αυτό δεν την ακούμπησα. Οκι, ντόκι, ντόκι. Έλα ρε. Δεν μπορείς να τους πάει σε γρήγορα. Βγαίνει. Όχι, νόμιζα δεν του αρέσει. Να σε πάρει. Πάλι δεν μπορείς να μου βάλεις γκολ, ό,τι και να κάνεις. Ναι, άντε γεια. Του βάλα κι άλλο. Όχι ρε, δεν μπόρεσα να το... Τώρα δεν μου το βγάλω αυτό. Του βάλα κι άλλο γκολ, όπως βλέπετε. Όχι, όχι. Όχι, δεν θα πας να την ακουμπήσεις, δεν θα πας. Τσουπ. Α, δεν μπορεί να μου βάλεις πάλι γκολ. Κοίτα πόσο μεγάλος πάγος έγινα.
Οκ, θα παγώσω πάλι τώρα. Κολοβαρή. Γκάτζε. Να πάρει, τέλος πάντων. Αντιγιά. Πώς είχε. Γιατί πώς μπήκε, μπαίνοντας. Και ναι, όχι, μου βάζεις κι άλλα εσύ, άντε. Μου χρωστάς 2 γκολ. Όχι. Θέλω 2 γκολ. Εντάξει, ένα έβαλα. 1, εντάξει. Να, ορίστε. Συνεχίζουμε, πάμε. Αχ, μου πέρδεψε τα κουμπιά. Αχ, το σκατιάρι. Κολόμπαλα, ξεκόλα. Τώρα και εμένα... Γιατί λάγκαρα. Έλα, όχι, έλα. Γαμό. Μαλάκι. Και εσύ θα παγώσεις. Ναι, άντε, γεια. Σε φτάνω σιγά σιγά. Τσουπ. Αχ, και οι δύο το ίδιο τέτοιο είχαμε. Όχι, να, άντε, γεια. 9-9 είναι το σκορ. Όχι, πέρδεψε τα κουμπιά. Να πάρει. Άντε, για διπλός. Αυτός τώρα να ξέρεις δεν μπορείς να μου βάλεις γκολ ό,τι και να κάνεις. Αυτός θα το πεκρούει. Τι λέει ρε. Ναι, αυτός θα το πεκρούει ό,τι και να κάνεις. Όχι, αυτό γκολ έβαλα. Όχι. Όλα ρε, με αυτό το πάγωμα. Είναι τέλειο το πάγωμα. Τσουπ. Όχι ρε, είχα πάγωμα. Είχε τέτοιο. Όχι ρε, μου έχει περδέψει τα κουμπιά. Έλα ρε, μαλαξιμένο παιχνίδι. Παίξε. Τι είναι! Τι έγινε! Χάζω παίχτη εδώ. Α, και εσύ. Άντε ρε. Κάντε μια. Πάγωσε, έλα μεγάλο στέρμα μου. Όχι! Άντε, γεια. Όχι ρε, για λίγο. Και οι δύο την ίδια επίθεση είχαμε, ξέρω εγώ. Αλλά δεν δούλεψε. Έλα ρε, πρέπει να την κάνω πιο μετά. Μεγάλος Ναι. Όχι ρε. Πρέπει να το ανεβάσω το σκορ τώρα. Έλα ρε, πάλι μου πέρδεψε τα κουμπιά. Δεν μπορώ να παίξω με περδεμένα κουμπιά. Πάλι. Όχι. Μεγάλωσε τώρα μια ρε. Μεγάλωσε τώρα μια ρε. Δεν μπορώ να παίξω. Ελαγκάρω γι' αυτό. Όχι. Εντάξει. Άντε, γεια. Άντε, 200 κάτι λάγκα έχουμε. Δεν μπορώ άλλο. Θέλεις με έβαλε κλόνο. Α, και εσύ αγοράτος. Ξέρω. Με το έρωτος πάντα σε παίρνω. Ναι, δεν βλέπεις. Πάει την μπάλα. Δεν μπορείς να του βάλεις γκολ. Άντε, γεια. Αχ, δεν το προλαβαίνω. 2 γκολ κανονικά ήτανε. Να πάρει, άντε. Ναι, νίκησες. Σε αυτή τη φορά νίκησε ο Γιώργος. Ναι, αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα comment για το subscribe για να ενημερώνεστε για τα επόμενα μας βίντεο. Και bye.